Που βλέπω τον κύριο Παπαμιχαήλ που προσπάθησε να διαστρεβλώσει, έκανα ένα ερώτημα. Να ξέρουμε για ποιον μιλάμε. Αναφέρετε, εσείς το αναφέρετε, μπορείτε να βάλετε αρχικά. Αναφέρετε ένα ονοματεπώνυμο. Είναι κακό δηλαδή να μας πείτε αν είναι το στέλεχος αυτό που το βλέπω στις συγκεντρώσεις και είναι και πολύ επιθετικός. Είναι αυτό το στέλεχος που έβαλε και ψηφιότητα, νομίζω, ή αυτός η σύζυγός του. Το άλλο που ρώτησα, σας το έχω πει εδώ μέσα, με προβληματίζει. Ότι ο επενδυτής που ξαφνικά ήρθε από τη Ρόδο να αγοράσει και αγόρασε ένα οικόπεδο εκτός σχεδίου και μετά από ένα μήνα βρέθηκε να μας πουλάει υποψήφιος πολιτής και τελικά το επόλυσε το ακίνητο. Άλλο θέμα το οποίο θέλω να θίξω και θα παρακαλέσω και την κυρία Σιούλα να είναι πιο ευγενής και όχι να προσβάλλει όσους μιλάνε εδώ μέσα, να διαβάζετε πρώτα εσείς τα κείμενα. Και εσείς, κύριε Πρόεδρε, μην με διακόπτετε έτσι και να μου πείτε σε μένα που έχω ολοκληρώσει απαλωτριώσεις, να μου πείτε πώς γίνεται μια απαλωτρίωση. Λοιπόν, σελίδα 7 της εισήγησης, να μάθετε να διαβάζετε και να ξέρετε τι αποφασίζουμε εδώ μέσα. Σελίδα 7. Κατάλληλη πολεοδομική ταυτότητα. Στη β παράγραφο λέτε, μάλλον α, την κίνηση διαδικασίας τροποποίησης του ρημοτομικού του άρθρου τάδε κτλ. Β, την έναρξη των απαιτούμενων διαδικασιών για την απόκτηση της έκτασης ως ιδιοκτησία του Δήμου, είτε με διαδικασία απαλωτρίωσης, είτε με εξώδικο συμβιβασμό, προκειμένου να μεταβιβαστεί η κυριότητα όλων των εκτάσεων αυτής στο Δήμο. Ναι, όλοι θέλει αυτή τη διαδικασία. Την κάνατε την έναρξη, δεν την κάνατε. Αυτό σας λέω. Απαντήστε.